Σε ορισμένα προηγούμενα βίντεο ασχοληθήκαμε με τον τρόπο που παρουσιάζονται οι Έλληνες στα σχολικά βιβλία ιστορίας των γειτονικών μας χωρών. Εξετάσαμε τα βιβλία της Τουρκίας, της Αλβανίας και των Σκοπίων. Έτσι λοιπόν, προσπαθώντας να κλείσουμε αυτό τον κύκλο, σήμερα θα μιλήσουμε για τα σχολικά βιβλία της τελευταίας γειτονικής μας βαλκανικής χώρας. Θα εξετάσουμε τα βιβλία της Βουλγαρίας, πράγμα που ζήτησαν και πολλοί από τους θεατές του καναλιού. Αρχικά πρέπει να πούμε ότι τα σχολικά βιβλία της Βουλγαρίας άλλαξαν πολλές φορές μέσα σε λίγα χρόνια, ύστερα από την ανατροπή του Ανατολικού Μπλοκ και τη μετάβαση από τον κομμουνισμό σε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Οι πιο σημαντικές αλλαγές ήταν αυτές του 1991 και του 1992, οι οποίες στην ουσία μετέτρεψαν την προηγούμενη σοσιαλιστικού τύπου οπτική της ιστορίας σε μια οπτική πιο σύγχρονη και με βάση το εθνικό πρότυπο. Οι αλλαγές που έγιναν ύστερα από αυτές δεν έχουν ουσιαστικά αλλάξει το περιεχόμενο των βιβλίων, παρά μόνο περιορίζονται στον τρόπο αφήγησης και στην εικόνα τους. Γι' αυτό το λόγο, αλλά και επειδή με αυτά τα βιβλία εκπαιδεύτηκε η γενιά των σημερινών Βούλγαρων που εμπλέκονται στα κοινά, θα εξετάσουμε τα βιβλία ύστερα από αυτές τις αλλαγές. Με την πρώτη ανάγνωση, το αίσθημα που δημιουργείται είναι πως πρόκειται αναμφίβολα για ένα πιο μετριοπαθές βιβλίο συγκριτικά με αυτό των υπόλοιπων γειτονικών χωρών. Δείχνει να λείπει ξεκάθαρη παραχάραξη, άλλωστε η Βουλγαρία είναι πια μέλος και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ελέγχεται γι' αυτό, όμως η αποσιώπηση ιστορικών στοιχείων και η επεξήγησή τους κατά τα συμφέροντα είναι τις πιο πολλές φορές ολοφάνερη. Πάμε να το δούμε αναλυτικά. Σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, η βουλγαρική ανάλυση χωρίζει τις σχέσεις των δύο λαών σε τρεις κατηγορίες που τις επηρέασαν: στην εκκλησία, στην κουλτούρα και στην πολιτική. Η μόνη και καλυμμένη αλυτρωτική αναφορά είναι ένας γενικός αφορισμός που βρίσκεται στην εισαγωγή του βιβλίου της Δευτέρας Γυμνασίου, που γράφει πως η τύχη δεν ήταν γενναιόδορη με την Βουλγαρία και το λαό της. Έξω από τα σύνορα του νεοειδρυθέντος κράτους έμειναν ευρείες περιοχές και εκατομμύρια Βούλγαροι, οι αγώνες και οι δυσκολίες των οποίων αποτελούν αδιάσπαστο τμήμα της δικής μας ιστορίας. Έπειτα η ανάγνωση αρχίζει από την εποχή του Μεσαίωνα. Αναφέρονται οι συνδέσεις με τους Σλάβους του παρελθόντος και σε αυτή την αφήγηση παρουσιάζονται παρουσία χάρτη τα τότε πολιτιστικά κέντρα της Βουλγαρίας. Αναφέρονται όμως ως εξής: τα κέντρα βουλγαρικών γραμμάτων, Δίβρα, Αχρίδα, Βελεσά, Βράτοα, Σαμόκοβο κλπ. Δείχνουν πιστικά ότι παρά τις συνθήκες δουλείας, η βουλγαρική κουλτούρα συνέχισε να αναπτύσσεται στα παλαιά εθνικά σύνορα της εθνότητας. Παρουσιάζεται δηλαδή ως παλαιά εθνικά σύνορα της μεσαιωνικής Βουλγαρίας, μια έκταση στην οποία περιλαμβάνεται σχεδόν το σύνολο της Μακεδονίας και της Θράκης. Στη συνέχεια, προχωρώντας τα επόμενα χρόνια, παρουσιάζεται μια εικόνα κακοποίησης και εκμετάλλευσης των Βούλγαρων από το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης στα χρόνια της Βυζαντινής κυριαρχίας στα βουλγαρικά εδάφη. Ο ελληνικός κλήρος και η Θεία Λειτουργία προβάλλονται ως κίνδυνος για την εξάπλωση του Βυζαντίου στη Βουλγαρία, ενώ επίσης καταγγέλλεται πως ο ελληνικός κλήρος εκμεταλλευόταν μέχρι το κόκαλο οικονομικά το βουλγαρικό πληθυσμό. Λίγο πιο κάτω, το βιβλίο αναφέρεται στα χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και συνεχίζει να μιλάει για ζυγό του ελληνικού πατριαρχείου, συγκρίνοντάς τον μάλιστα με τον Οθωμανικό ζυγό. Όπως γράφει χαρακτηριστικά, ο λαός μας υπέφερε από διπλό ζυγό, την τουρκική καταπίεση και το ελληνικό πατριαρχείο, ενώ αμέσως μετά, σε μια αναφορά στη δημιουργία αυτοκέφαλης βουλγαρικής εκκλησίας, γράφει ότι η βουλγαρική εξαρχία έπαιξε αποφασιστικό ρόλο για τη σωτηρία εκατοντάδων χιλιάδων Βουλγάρων της Θράκης και της Μακεδονίας από την αποεθνοποίηση και τον εξελληνισμό. Παρά τις παρεμβάσεις του Πατριαρχείου της Κωνσταντινούπολης, ο βουλγαρισμός εδώ διατηρήθηκε. Στη συνέχεια, η ανάγνωση μας οδηγεί στην κουλτούρα του βουλγαρικού έθνους. Εκεί γίνεται εκτενής αναφορά στα χρόνια του Βυζαντίου, όπου οι Έλληνες παρουσιάζονται ως πνευματικοί κυρίαρχοι και εκφραστές των θέσεων του ελληνικού πατριαρχείου, οι οποίοι σε όλη την ιστορική διαδρομή φέρονται να καταπιέζουν το βουλγαρικό λαό και να παρεμποδίζουν με όλα τα μέσα την πολιτιστική του ανάπτυξη. Όπως διαβάζουμε στο σχετικό απόσπασμα, ο βουλγαρικός λαός ήταν υποχρεωμένος να ζει σε συνθήκες εθνικής, κοινωνικής και θρησκευτικής καταπίεσης κάτω από την ελληνική πνευματική κυριαρχία. Επιπλέον, τα ελληνικά σχολεία προβάλλονται κυρίως ως μέσο της ελληνικής προπαγάνδας για την πολιτιστική αφομοίωση, την αποβουλγαροποίηση ή αποεθνοποίηση του βουλγαρικού λαού μετά το 1830. Ωστόσο, εκτός από αυτές τις αρνητικές αναφορές, υπάρχει και μια εγκομιαστική κριτική στα ελληνικά σχολεία. Όπως αναφέρεται, τα ελληνικά σχολεία διαδραμάτισαν θετικό ρόλο για τη διάδοση της κοσμικής γνώσης στους Βουλγάρους και την ανύψωση των γραμμάτων στη Βουλγαρία.
Ωστόσο, στο όνομα των μεγάλων ελληνικών ηγεμονικών επιδιώξεων, αυτά μετατράπηκαν σε κατάλληλο μέσο του Πατριαρχείου για αποεθνοποίηση του βουλγαρικού λαού. Στη συνέχεια, το βιβλίο προχωράει στην ενότητα για την πολιτική. Σε αυτή την ενότητα, ο μαθητής παίρνει την εικόνα πως οι Έλληνες ήταν ανέκαθεν φορείς εξουσίας, οι οποίοι είχαν πάντα υπέρμετρες εδαφικές διεκδικήσεις βουλγαρικών περιοχών και χαρακτηρίζονται τακτικά ως επιδρομείς, ως κατακτητές, εκμεταλλευτές ανθρώπων και εδαφών κλπ. Το χειρότερο είναι πως τα γνωρίσματα αυτά αποδίδονται στους Έλληνες από την αρχαία ακόμη εποχή του βουλγαρικού παρελθόντος ως ουσιαστικά στοιχεία του ελληνικού αποικισμού και προσπαθούν να δώσουν μια επιθετική εικόνα στους Έλληνες σαν να πρόκειται για κομμάτι του DNA τους. Προχωρώντας τώρα στην πιο σύγχρονη ιστορία, φτάνουμε στα γεγονότα του Δεύτερου Βαλκανικού και του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, τα οποία συμβολίζουν τις δύο εθνικές καταστροφές της Βουλγαρίας όπως αναγράφεται. Οι συμμαχίες της Ελλάδας εκείνη την εποχή με τα υπόλοιπα βαλκανικά κράτη αναφέρονται ως ανειλικρινείς, επιθετικές στην ουσία, αμυντικές μόνο στο όνομα και με υψηλό κόστος της συγκατάβασης στη διανομή της Μακεδονίας. Όλες οι συνθήκες ανεξαιρέτως έπειτα από τους Βαλκανικούς πολέμους προβάλλονται ως άδικες και σκληρές και ταυτόχρονα υπεύθυνες για τον εδαφικό ακροτηριασμό της Βουλγαρίας, καθώς υποτίθεται πως δεν στηρίζονταν στην ιστορική πραγματικότητα και τα εθνικά δεδομένα, αλλά εξυπηρετούσαν κυρίως τα συμφέροντα των ευρωπαϊκών δυνάμεων. Όπως διαβάζουμε για παράδειγμα σε εγχειρίδιο της Τρίτης Λυκείου σχετικά με τη Συμφωνία του Βουκουρεστίου, οι βουλγαρικές περιοχές, διαμελισμένες σε 5 τμήματα μετά τη συνθήκη, ακολουθούν στις επόμενες δεκαετίες διαφορετικό δρόμο μακριά από τον έλεγχο των φυσικών τους κατοίκων. Το βιβλίο κλείνει με έναν ακόμη αφορισμό που δίνει μια πολύ προσεκτική φραστικά, αλλά πολύ επικίνδυνη στην ουσία της καθοδήγηση εθνικών διεκδικήσεων προς τους μαθητές. Αναφέρει χωρίς ενδιασμούς ότι το εθνικό, εκκλησιαστικό και εθνολογικό πρόβλημα μπορεί να επανατοποθετηθεί μόνο στο φως της ιστορικής πραγματικότητας και της εκτίμησης της σημερινής θέσης της Βουλγαρίας και των Βουλγάρων εκτός των συνόρων της. Όπως γίνεται φανερό, αν και επίσημα από το βουλγαρικό κράτος και τις κυβερνήσεις του δεν υπάρχουν σημαντικές διεκδικήσεις που να αναφέρονται σε διεθνείς επαφές, στα σχολικά βιβλία της γειτονικής μας χώρας έχουν παραμείνει μεθοδικά ορισμένες αναφορές που ίσως σε κάποιες άλλες μελλοντικές συγκυρίες θα μπορούσαν να υποστηρίξουν ένα πιο επιθετικό αφήγημα.